781, Έλα! 30 σεκ. Για τον μπούτσο τύπος, σε βάλα στην πιάτσα, εσύ ήσουν ατσίρος. Καλός ο γύρος, σου είπα όποτε θες, μ' ό,τι θες, όπως θες. Αν ήθελες θα με είχες πάρει νομίζω, θα με είχες πάρει νομίζω μωρή πουτάνα. Πουτάνα, είσαι πουτάνα, ποτέ δεν θα γίνεις μαγκάς. Πουτάνα, είσαι πουτάνα, ποτέ δεν θα γίνεις μαγκάς. Βάρινε τη φωνή σου, γιατί κανέναν δεν πείθεις αλλιώς. Τραβά και καμιά φωτό απ' το ταβάνι να φαίνεσαι φουσκωτός. Πηγαίνεις στα παιδάκια, το πες της κακοποιός, καλός ηθοποιός. Είχα 3 σπίτια και δεν έμενα σε κανένα. Είχα 5 αμάξια μέσα στο γκαράζ. Εσύ ήσουν με τα πόδια, ήσουν φουκαράς. Τώρα πας Θεσσαλονίκη, το παίζεις χαράς, Ποιος σε έσωσε απ' τους Νακέτα, στη Χαλκίδα ποιος σε γλίτωσε απ' τη φέρμα. Όταν σε παίρνει ο light ποιος μπήκε για σένα. Είχες panic button κι είχες βάλει εμένα. Ή να θυμηθώ με το φλάιλο, ή με τον Insta Alcatraz που έπαιζες κρυφτό, ή στα πετράλωνα που σε αφήσανε γυμνό, ή σπίτι μου που ερχόσουν και κλαίγες σαν το μωρό. Γι' αυτό παλιό που στη μη κάνεις το τιμωρό. Πουτάνα, είσαι πουτάνα, ποτέ δεν θα γίνεις μαγκάς. Πουτάνα, είσαι πουτάνα, ποτέ δεν θα γίνεις μαγκάς. Α, και κάτι τελευταίο, στο ημερολόγιο σου γράφε τι γουστάρεις δαχτυλάκι. Αυτοί που αράζεις το ξέρουν, δεν νομίζω βαγγελάκι. Το ψώνιζες με 8 και σου το δώσα τα λιράκι. Τσιμπο, τσαπο, ναρκό.